Αγγελική, κλείνεις το πλάνο, μου κλείνεις το πλάνο. Πάει, έχει χάλασε τώρα. Τι δουλειά θα κάνει Βίκη, αυτές θα φοράνε τα Μπραζίλια, να βγουν τα κολομέρια έξω και θα στείλουν τα καπό. Εσύ θα φέρνει λεφτά, ρε. Σιγά δεν θα γαμηθεί. Όπου θα το στείλω. Αλλά όταν θα έρχονται να την παίρνουν από το σπίτι θα σου πω εγώ πως σε χαλάει. Ναι. Να με χαλάει, αλλά θα προσέχω, θα ξέρω, δεν θα είμαι, θα τους αφήνω όλους πριν. Εσύ, θα βγει. Κυρία, μας χαλάτε το πλάνο. Κυρία, το πλάνο. Όπου θα πηγαίνει η κόρη θα πηγαίνει από κοντά, κρυφά. Πηγαίνω, Κανένα τον έχω. Σου λέει Αγγελική, πάω μια βόλτα. Έχει πάρει το δικό μου το σκάλωμα. Ο Αλέξανδρος. Δεν είναι σαν και εσένα που με το φτιάρει χώμα. Τι βλέπεις? Να ρίξω εδώ, να σε βρίνω. Τι λες του γάμου, τι ρώτα. Το κοριτσάκι που είναι? Να, πού είναι. Σιγά σιγά πάλι θα κάνεις κομικά και εκεί πλύνει τουλάχιστον. Τι έγινε τώρα? Σκόνταψε. Πήγαινε πλύνε το κουτού. Πήγαινε πλύνε το κουτού, μπαμπά. Σιγά σιγά, Βίκυ μου, σιγά σιγά.